Καλησπέρα σας και καλώς ορίσατε σε αυτό το επεισόδιο όπου θα εξερευνήσουμε ένα από τα πιο ενδειγματικά και επίκαιρα θέματα της ανθρωπότητας, τον έλεγχο του νου. Πώς οι τεχνικές που αναπτύχθηκαν στον 20ο αιώνα συνεχίζουν να επηρεάζουν τη ζωή μας σήμερα. Μείνετε μαζί μας για να αποκαλύψουμε τα μυστικά πίσω από την ανθρώπινη ψυχολογία και την επιρροή της κοινωνίας στις προσωπικές αποφάσεις. Πριν ξεκινήσουμε, αν δεν το έχετε κάνει ήδη, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας για περισσότερες ενδιαφέρουσες αναλύσεις. Η ιστορία του ελέγχου του νου μας οδηγεί πίσω στη δεκαετία του 1950, σε μια εποχή γεμάτη ένταση και ανησυχία. Η CIA, αντιμέτωπη με την αύξηση της σοβιετικής επιρροής και το φόβο των ψυχολογικών πολέμων, ξεκίνησε το μυστικό πρόγραμμα MK Ultra. Ο στόχος αυτού του προγράμματος ήταν να ανακαλύψει μεθόδους ελέγχου και χειραγώγησης των ανθρώπινων συμπεριφορών μέσα από πειραματισμούς με ναρκωτικά όπως το LSD, τη χρήση ηλεκτροσόκ και άλλες ακραίες και βάναυσες ψυχολογικές μεθόδους. Η CIA επιχείρησε να κατανοήσει πώς μπορεί να ελέγξει τον νου των ανθρώπων. Οι συμμετέχοντες συχνά, χωρίς συγκατάθεσή τους, υπήρξαν άβουλα όντα πειραματόζωα σε διαδικασίες που άφησαν μόνιμα σημάδια στις ψυχές και στις ζωές τους. Το MK Ultra δεν ήταν απλώς ένα πρόγραμμα, αλλά μια συστηματική προσπάθεια να κατανοήσουν και να χειραγωγήσουν την ανθρώπινη ψυχολογία. Οι επιστήμονες, υπό την επίβλεψη της ίδιας της κυβέρνησης, πραγματοποιούσαν πειράματα που περιλάμβαναν τη χρήση ναρκωτικών, ηλεκτροσόκ και άλλες ψυχολογικές τεχνικές. Φανταστείτε λοιπόν για μια στιγμή ανθρώπους να υποβάλλονται σε πειράματα χωρίς τη συνένεσή τους, σε χώρους που θύμιζαν επιστημονικές φαντασίες, αλλά με απόλυτη αλήθεια. Πολλά από αυτά τα πειράματα είχαν ως στόχο να ανακαλύψουν τρόπους να ελέγξουν τις σκέψεις, τις ενέργειες των ανθρώπων, καθιστώντας τους σχεδόν μαριονέτες στα χέρια των χειριστών τους. Ίσως το πιο εφιαλτικό από όλα τα πειράματα, η στέρηση αισθήσεων. Ένα άτομο λοιπόν, μόνο σε ένα σκοτεινό δωμάτιο, χωρίς ήχο, χωρίς αίσθηση του χώρου, χάνει κάθε αίσθηση ταυτότητας, χάνει το παρόν, το παρελθόν, τον ίδιο τον εαυτό. Μετά από μερικές ώρες, το μυαλό αρχίζει να διαλύεται και κάθε σκέψη γίνεται υποβολή, κάθε ανάμνηση αλλοιώνεται. Η επιστήμη έχει βρει πια το κλειδί να καταστρέψει την πραγματικότητα και να δημιουργήσει ένα νέο άνθρωπο, άδειο, έτοιμο να δεχτεί ό,τι του πουν. Το μυαλό λοιπόν σε απομόνωση σπάει. Τα πειράματα περιλάμβαναν στέρηση ύπνου και αισθήσεων. Η ψευδαίσθηση και η παράνοια αρχίζουν να κυριαρχούν. Το άτομο βλέπει πλέον ψευδαισθήσεις. Δεν ξεχωρίζει την πραγματικότητα. Σήμερα όμως δεν χρειάζονται σκοτεινά διαστήματα. Χρειάζεται μόνο μια οθόνη και ο σωστός αλγόριθμος. Αυτή η πληροφοριακή φυσαλίδα μας κρατάει γλωβισμένους μακριά από την αλήθεια. Φανταστείτε για μια στιγμή ανθρώπους να υποβάλλονται σε πειράματα χωρίς τη συνένεσή τους, σε χώρους που θυμίζουν επιστημονικές φαντασίες, αλλά με απόλυτη αλήθεια. Το LSD ήταν μόνο μια από τις πολλές ουσίες που χρησιμοποιήθηκαν με την ελπίδα ότι θα μπορούσε να αποκαλύψει συγκεκριμένες πτυχές του ανθρώπινου νου. Πολλά από αυτά τα πειράματα είχαν ως στόχο να ανακαλύψουν τρόπους να ελέγξουν τις σκέψεις και τις ενέργειες των ανθρώπων.
καθιστώντας τους σχεδόν μαριονέτες στα χέρια των χειριστών τους. Σκεφτείτε πόσες φορές έχετε δει μια διαφήμιση για ένα προϊόν αμέσως μετά από μια αναζήτηση στο διαδίκτυο. Οι πλατφόρμες αυτές δεν είναι μόνο μέσα ψυχαγωγίας, αλλά και εργαλεία ελέγχου. Ποια ήταν λοιπόν η επιρροή στην κοινωνία, αλλά και ποιες οι συνέπειες τους? Τα πειράματα των MK Ultra δεν αφορούσαν μόνο την ψυχολογία, αλλά και τις ηθικές αξίες της κοινωνίας. Οι αποκαλύψεις σχετικά με αυτά τα πειράματα προκάλεσαν κοινωνική κατακραυγή και έθεσαν ερωτήματα σχετικά με την ηθική των κρατικών υπηρεσιών. Σήμερα οι μέθοδοι ελέγχου του νου έχουν εξελιχθεί και υιοθετήσει ψηφιακές μορφές. Οι αλγόριθμοι που χρησιμοποιούνται από τις πλατφόρμες κοινωνικών μέσων αναλύουν τη συμπεριφορά μας και καθοδηγούν τις διαφημίσεις και το περιεχόμενο που καταναλώνουμε. Ο έλεγχος του νου δεν είναι απλώς ένα ιστορικό φαινόμενο, αλλά μια ζωντανή πραγματικότητα που μας επηρεάζει καθημερινά. Καθώς εξερευνούμε τις σύγχρονες μεθόδους ελέγχου, είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε την επιρροή που έχουν οι κοινωνικές, τεχνολογικές και ψυχολογικές στρατηγικές στη ζωή μας. Πόσο ελεύθεροι είμαστε πραγματικά? Πόσος από τον έλεγχο αυτό είναι πραγματικός και πόσος είναι αποτέλεσμα εξωτερικών απειρών? Κάθε φορά που κοιτάμε τον κόσμο γύρω μας, αναρωτιόμαστε ποιοι είναι πραγματικά αυτοί οι κατακτητές του νου μας. Μην ξεχνάτε, η αλήθεια μπορεί να είναι πιο σκοτεινή από ό,τι φαντάζεστε. Τι θα κάνετε για να ανακτήσετε τον έλεγχο? Ο μεγαλύτερος έλεγχος είναι αυτός που δεν φαίνεται. Όσο περισσότερο γνωρίζουμε, τόσο πιο σκοτεινά μοιάζουν τα μονοπάτια της αλήθειας. Είστε έτοιμοι να κοιτάξετε πίσω από την κουρτίνα και να δείτε τι πραγματικά κρύβεται εκεί? Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε προσεκτικοί και συνειδητοποιημένοι.